Αλλά δεν ξέρω μας κάνει εμάς, δεν ξέρω να πούμε γιατί. Γιατί είπαμε θα δούμε και θα δούμε. Γιατί το κόβω, να το γραφείς από πίσω του είπα. Κάθανε στον κόλλο εικόνες, Βγαίνεις τώρα μια χαρά. Στη διαθεσιμότητα ο συνεργικός του ψηλοδαρμού των 29 χρόνων. Πέδρα. Ναι, δεν σημαίνει όμως ότι έπρεπε αυτό να σου αρέσει. Τι να βαρέσει, τι να βαρέσει. Να σου αφήσει το παιδί. Πρέπει να πάτσει με το παιδί και να... Μωρέ, δεν σχολιάς το εσένα άτομα και τον άλλον τον τους εκατέψαν σαν δεν το παλικάρι. Επειδή είναι αστυνομικός. Για να τον Μα παιδί γι' του. αυτό όταν πυροδοτείς κάτι, όταν κάνεις Άσε μας κάτι... ρε Γιάννη. Πώς να σας βρήκω.